Είσαι κωμικός τώρα εσύ. Έτσι λαλό. Ζατίν όποιος πει μια τσόφτα νομίζει είναι κωμικός. Εσύ είσαι μαγαζάτορας τώρα εσύ. Ναι, Καρατί. Όποιος. ναι. Τι είναι. Καραντί. Το όνομα του μπαρ είναι Καραντί. Α, τα είχα εγγύησει. Ναυτικός όρος. Η θαλασσοταραχή. Η θαλασσοταραχή. Η θαλασσοταραχή. που επενεργεί ακόμα και μετά την κατάπαυση του ανέμου. Και τούτο όλα σου το δάλι. Κουμπάρε, να που θέλεις. Κασό ρε, ακόμα δεν στο καραντί. Μα μόνος σου. Αγερά it's solo. Τώρα τάχα ήταν να δείχνουμε τη σόλα του παπουτσιού, της παντόφλας σου. Σου λαλώ πού είναι το παπούτσι, η σόλα, από παντόφλες και πες μου με τα παπούτσια. Έφερα την παντοφλά, είδαμε. Απλά είχαμε ιδέα να κάνουμε υπερπαραγωγή, αλλά δεν πειράζει να κάτσουμε μες στον ήλιο να πυρώνουμε. Εντάξει, είναι καλά και δάμε, νομίζω από κάτω από δέντρο, έτσι, μες στον οσό. Φίλε, Κυριακή 19 του Ιούλη, καραντίν μπαρ. Γιώργος Κυριάκου. Είμαι Κυπρέος, είμαστε Είμαστε Κυπρέοι. Κυπρέοι αφού ρε κουμπάρε. Γράψαμε όλο σενάριο υπερπαραγωγή και κάτσαμε δάμε γιατί πειρά και κουτουλούν τα καπέλα μας, κατάλαβες. Καλή αντάμωση, παιδιά, cheers.